Καλησπέρα. Σήμερα θα σας δείξω πώς να αποκτήσετε πρόσβαση root στο Android τηλέφωνο σας, όπως για παράδειγμα το S3, Samsung Galaxy S3, το οποίο έχω εγώ. Ας ξεκινήσουμε με τα βασικά. Πάμε στις ρυθμίσεις. Περισσότερα. Πληροφορίες συσκευής. Και πατάμε 5 φορές στον αριθμό κατασκευής. Δεν χρειάζεται, έχω κάνει ήδη τη λειτουργία, την έχω ενεργοποιήσει. Επιλογές προγραμματιστή. Πατάμε να ανοίξει. Και επιλέγουμε τον εντοπισμό σφαλμάτων USB. OK. Τώρα κάνουμε απενεργοποίηση. Ωραία, εφόσον έχουμε βεβαιωθεί ότι έχει απενεργοποιηθεί το κινητό μας, πατάμε το κουμπί της έντασης στο κάτω, το μεσαίο κουμπί και το κουμπί ενεργοποίησης, απενεργοποίησης. Τα πατάμε όλα ταυτόχρονα. Ωραία, εμφανίζεται αυτό το μενού. Συνέχεια πατάμε Continue. Όπως βλέπετε, εγώ έχω ήδη κάνει root μια φορά. Απλά ξανακάνω για να σας το δείξω. Όπως βλέπετε, Custom και μια φορά. Και στη συνέχεια συνδέουμε το USB. Και θα συνεχίσουμε από εδώ και πέρα στον υπολογιστή. Αρχικά, πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, χρειαζόμαστε μερικά πράγματα. Πρώτα απ' όλα χρειαζόμαστε το DIN. Το DIN είναι ένα πρόγραμμα το οποίο θα μας βοηθήσει να κάνουμε flash, δηλαδή να εγκαταστήσουμε μια προσαρμοσμένη επαναφορά, μια custom ROM, μια custom recovery, συγγνώμη, με την οποία θα μπορούμε μετά να εγκαταστήσουμε ένα αρχείο zip, το οποίο είναι το super user, και να έχουμε δικαιώματα super user. Αυτό εδώ είναι το πρόγραμμα. Μετά χρειαζόμαστε μια recovery. Αυτή εδώ είναι η Clockworks Mod, την οποία μπορούμε να βρούμε εδώ. Αυτή εδώ είναι. Το link θα το βρείτε στην περιγραφή. Και μετά είναι το super user, το αρχείο zip, θα το βρείτε και αυτό στην περιγραφή. Τώρα μπορεί να χρειαστείτε και τα drivers για τα κινητά Samsung. Θα τα βάλω και αυτά στην περιγραφή. Κάποιοι δεν τα χρειάζονται, κάποιοι μπορεί να τα χρειαστούν. Ωραία, ανοίγουμε το DIN. Όπως βλέπουμε, η συσκευή μας έχει προσθεθεί. Άμα βλέπουμε ένα κίτρινο ή ένα μπλε κουτάκι, αυτό σημαίνει ότι έχουμε επιτυχώς συνδέσει τη συσκευή. Αν όχι, εγκαθιστούμε τα drivers της συσκευής μας και τότε θα έχουμε σίγουρα επιτυχία. Ωραία, πατάμε εδώ στο AP και επιλέγουμε το αρχείο recovery που θέλουμε. Είναι .tar. Και πατάμε απλά start. Το κινητό θα κάνει αυτόματα reboot, επανεκκίνηση.
Ωραία, τώρα χωρίς να αποσυνδέσουμε το κινητό μπορούμε να αντιγράψουμε ένα φάκελο super user στην εσωτερική μνήμη του κινητού. Αυτό εδώ είναι το αρχείο super user, είναι .zip, δεν χρειάζεται να το αποσυμπιέσετε, απλά το αντιγράφουμε. Εδώ. Θα βάλω link και γι' αυτό κάτω στην περιγραφή. Ωραία, εφόσον τώρα τα έχουμε κάνει όλα αυτά, μπορούμε να αποσυνδέσουμε το κινητό από το USB και να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση του super user από την προσαρμοσμένη recovery που εγκαταστήσαμε. Συνδέουμε το USB. Απενεργοποιούμε το κινητό. Ωραία, αφού το απενεργοποιήσαμε, πατάμε το κουμπί της έντασης στο πάνω, το μεσαίο κουμπί και το κουμπί ενεργοποίησης επενεργοποίησης. Τα πατάμε ταυτόχρονα όπως και πριν, αλλά μόλις εμφανιστεί το λογότυπο αφήνουμε το κουμπί της ενεργοποίησης. Και να ορίστε, είμαστε στο recovery. Reboot system now. Δουλεύει και με την αφή. Ωραία, μπορούμε να πλοηγηθούμε με τα πλήκτρα εδώ πέρα και το OK είναι αυτό εδώ το πλήκτρο της ενεργοποίησης. Δεν ξέρω αν εσάς θα δουλεύει η αφή, πάντως εμένα δουλεύει. Ωραία, πατάμε install zip. OK, choose zip from SD card, θα το πάνω. Ξέρω αν φαίνεται 0. Και πάμε τέρμα κάτω. Update super user είναι το zip που βάλαμε προηγουμένως στην εσωτερική μνήμη του κινητού μας. Ωραία, πατάμε OK. Ναι. Ωραία, και τώρα πάμε πίσω και reboot system now. Μας ρωτάει αν θέλουμε να φτιάξουμε το root. Όχι. Περιμένουμε. Ωραία, τώρα μπορούμε, εφόσον άνοιξε κινητό, να κατεβάσουμε μια εφαρμογή root checker η οποία θα επιβεβαιώσει ότι έχει γίνει σωστά το root. Okay. Ορίστε. Ωραία, το root έχει γίνει σωστά. Η συσκευή μας τώρα είναι ρουταρισμένη.
και μπορούμε να κάνουμε τα γνωστά πράγματα με το root. Έχει πολλές δυνατότητες, όπως βλέπουμε εδώ, super user. Και επισήμως έχουμε root στο κινητό μας. Ευχαριστώ πολύ. Αν έχετε κάποια απορία, οτιδήποτε, γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Θα προσπαθήσω να βρω κάποια λύση.